Καλησπέρα, Δεσποινής Ναυσικά. Καλησπέρα σας, κύριε. Καλησπέρα. Τώρα ήρθατε? Μόλις φτάσαμε. Στην Αθήνα βρέχει και ο κόσμος λούφαξε. Οι δρόμοι είναι πάρα πολύ γλιστεροί. Λένε πως οι χειμώνες που έρχονται θα είναι πολύ βαρύς. Θα το έχετε διαβάσει, βέβαια. Θα μας ζεστάνετε? Λάκη. Τελευταία λέξη. Νίκη του ανθρώπου. Και με πυρηνική ενέργεια. Με πυρηνικές ταμπλέτες. Κρατάνε ένα χρόνο, αλλά είναι ακόμα ακριβές. Συνιστώ στους πελάτες μου να χρησιμοποιούν προς το παρόν ηλεκτρισμό έως ότου οι Ιάπωνες χαμηλώσουν το κόστος. Εάν έχουμε διακοπή ρεύματος. Εάν έχουμε διακοπή ρεύματος ή εν πάση περιπτώσει καταστροφές του δικτύου από πολέμους ή σεισμούς, αυτό το θαύμα της τεχνολογίας καίει. Με πετρέλαιο, με υγραέριο. Δεν τελείωσε, Δεσποινής Ναυσικά. Αγαπητοί κύριοι, και αν λείψει από την ανθρωπότητα το υγραέριο ή το πετρέλαιο, τότε καίει με ξύλα. Με κοινά ξύλα του δάσους. Καταλαβαίνω τη συγκινησή σας. Έρχονται στιγμές που οι προσπαθειές μου ως πλασία να δώσω στους ανθρώπους κάτι ανώτερο δικαιώνονται. Με κατηγορούν οι αντιπαλοί μου. Πολλές φορές με αποκαλούν αριβίστα, εξτρεμιστή. Αυτοί βαδίζουν στα σίγουρα. Τους συγχωρούμε. Τους συγχωρώ. Και ήρθε η στιγμή, Δεσποινής Ναυσικά, σεβαστοί κύριοι, που πρέπει να αντέξετε την τελική αποκάλυψη. Εάν στη γη πάψουν να υπάρχουν οι εσδήποτε πηγές ενεργείας, εάν πάψουν να κελαϊδούν τα πουλιά και πάψουν να ανθίζουν τα δέντρα, οι άνθρωποι τις βαριές νύχτες του χειμώνα δεν θα μείνουν χωρίς θέρμανση και χωρίς ταλπορή. Γιατί αυτή η σόμπα... Με μικρές μετατροπές, βέβαια. Καίει και με χώμα. Με απλό χώμα της γης. Τα συγχαρητήριά μου, κύριε. Σας ευχαριστώ, κύριε. Δεσποινής Ναυσικά. Κάθε νέα εξόρμηση την ξεκινώ από την πόλη σας, εσείς το ξέρετε. Το τρίπτυχο Γήθιον, Σπάρτη, Καλαμάτα είναι το κρίσιμο σημείο της Ελλάδας. Εάν αυτό δεχτεί τις νέες ανακαλύψεις, όλη η Ελλάδα θα ακολουθήσει. Διότι η Θεσσαλία είναι αδιάφορη, οι Μακεδόνες δύσπιστοι, οι Θράκες και οι Ηπειρώτες διστακτικοί και οι νησιώτες κλειστοί στο κενούριο. Θα κάνουμε μπάνιο και θα κοιμηθούμε. Θα ξεκινήσουμε νωρίς. Αύριο το Γήθιον θα επιβραβεύσει με εκατοντάδες αγορές την πιο τολμηρή κατάκτηση του ανθρώπου. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε. Λάκη.